Hi, λοιπόν, σήμερα είναι 1 Γενάρη 2026. Καλή χρονιά. Και θέλω να σας δείξω τι δώρα έχω πάρει για τα Χριστούγεννα. Εδώ πέρα βλέπουμε έτσι λίγο. Για αρχή, τι μου πήρε η νονά μου. Βρίσκεται τη ζήτησα. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα το βιβλίο, μια αγάπη για το Δεκέμβρη, που έχω ξεκινήσει να το διαβάζω και είναι υπέροχο. Είναι τέλειο, πραγματικά απίστευτο. Μισό. Και επίσης, επειδή μου τελειώσανε, τη ζήτησα κάποιους μαρκαδόρους. Εδώ πέρα κάνω τεστ με 168 χρώματα. Τους φτιάχνω τώρα, αυτό είναι κάπως ανακατεμένοι. Θα με γυρίσουν όλοι ανάποδα. Ωραία, μέχρι και φέρα μπορώ να δείξω. Μισό λεπτάκι. Ναι. Και μου πήρε κιόλας, μισό λεπτάκι, μου πήρε κιόλας να μου μία κρέμα και ένα λιπόλ που θα τα βάλω εδώ πέρα, είναι ένα βίντεο. Ναι, και μετά η μαμά μου σήμερα μας έδωσε ακουστικά γιατί μου είχαν χαλάσει και δεν μου έκαναν και στο αυτί μου γιατί ήταν πάρα πολύ μεγάλα και είναι αυτά εδώ πέρα και είναι πολύ μικρά και είναι απίστευτα απλώς, είναι τέλεια. Ένας φορτιστής γιατί μου είχε χαλάσει, φορτιστής για το κινητό μου είχε χαλάσει και χρησιμοποιούσα της μαμάς μου, οπότε ναι. Και ένα USB, να το, μισό να το ανοίξουμε, να το, πολύ τέλειο, είναι τέλειο και όπα, να μην το χαλάσω και μπαίνει και σε κινητό και σε τάμπλετ και σε υπολογιστή, απίστευτο. Λοιπόν, επειδή ξέχασα πριν να το βγάλω, επίσης η μαμά μου πήρε από την Πανδώρα. Έχω βραχιόλι εγώ δικό μου και είχε 9 σύμβολα και μου πήρε άλλο ένα η μαμά μου. Να τα σύμβολα μου. Μου πήρε η μαμά μου, μισό λεπτάκι να το δείξω. Να το. Δεν ξέρω, φαίνεται, μισό. Ωραία, ελπίζω να φαίνεται, ναι. Ναι. Και θα έχετε μια παραγγελία που μου έχει πάρει κι άλλο ένα. Ξέρω τι είναι, αλλά δεν θα πω. Θα το κάνω σε short, σε άλλο ένα short.